Μία φορά και έναν καιρό ήταν ένας Μυλωνάς. Ήτανε πολύ καλός άνθρωπος. Και αυτός ο Μυλωνάς λοιπόν ζούσε μαζί με τους 3 γιους του σε ένα ήσυχο χωριό δίπλα σε ένα υπέροχο παλάτι. Κάθε πρωινό λοιπόν ο Μυλωνάς ξυπνούσε πριν από την αυγή και εργαζότανε πολύ σκληρά στα χωράφια για να ζήσει και για να υπάρχει φαγητό στο τραπέζι για αυτόν και για τα παιδιά του. Όμως μετά από πολλά χρόνια σκληρής εργασίας ο Μυλωνάς γέρασε και λίγο πριν πεθάνει κάλεσε κοντά του τα αγόρια του και τους είπε: «Αγαπημένοι μου γη, σύντομα θα σας αφήσω και θα πρέπει να φροντίσετε εσείς μόνοι σας τον εαυτό σας. Αλλά πριν από αυτό θέλω να σας μοιράσω την κληρονομιά που μάζευα όλη μου τη ζωή. Σε σένα, πρωτότο και γιέ μου, σου αφήνω τον Μήλο, γιατί παράγει αλεύρι και βάζει ψωμί στο τραπέζι. Σε σένα, μεσαίε μου γιέ, αφήνω το αγαπημένο μου μουλάρι, που μπορεί να μεταφέρει τα σακιά με αλεύρι όλη μέρα. Και σε σένα, μικρότερε μου γιέ, αφήνω το γάτο μου». Τα παιδιά ευχαρίστησαν τον πατέρα τους και στη συνέχεια αυτός ευχαριστημένος τους έδωσε μια τελευταία συμβουλή. «Να είστε μονιασμένοι, αδέλφια, και να φροντίζετε ο ένας τον άλλον». Και άφησε την τελευταία του πνοή. Ο μεγαλύτερος και ο μεσαίος γιος ήταν ικανοποιημένοι με την κληρονομιά που έλαβαν από τον πατέρα τους. Αλλά ο νεότερος ήταν πολύ λυπημένος επειδή ήταν φτωχός. Έτσι πήρε τη μεγάλη απόφαση να διώξει το γάτο από το σπίτι. «Και τώρα τι θα κάνω με σένα, γατούλη μου? Δεν μου χρησιμεύει σε τίποτα. Καλύτερα να φύγεις μακριά και να φροντίσεις για τον εαυτό σου. Τα αδέλφια μου θα έχουν μια καλή ζωή μαζί, αλλά εγώ μάλλον θα λιμοκτονήσω». Όμως αυτός δεν ήταν ένας συνηθισμένος γάτος, αλλά μάλλον ένας παράξενος γάτος, γιατί είχε το χάρισμα της ανθρώπινης ομιλίας. Έτσι λοιπόν ανέβηκε στα πόδια του αφεντικού του και του είπε: «Μη λυπάσαι, αφέντη μου. Μπορώ να είμαι πολύ χρήσιμος σε σένα. Απλά δώσε μου μια τσάντα και βρες μου ένα ζευγάρι κόκκινες μπότες και θα δεις ότι δεν είσαι τόσο άτυχος όσο νομίζεις τώρα». Αν και δεν καταλάβαινε γιατί ένας γάτος χρειάζονταν τέτοια πράγματα, ο μικρότερος γιος εκπλήρωσε την επιθυμία του. Θυμήθηκε ότι ο γάτος ήταν πολύ πονηρός και ότι ήξερε πολλά κόλπα για να καταφέρει να πιάνει ποντικάκια, όπως και να κυνηγάει λαγουδάκια ή επίσης να κάνει τον ψόφιο, και έτσι σκέφτηκε ότι ένας τέτοιος πονηρός γάτος θα του ήταν πολύ χρήσιμος. Έτσι, ο νεαρός άνδρας βρήκε ένα τεχνίτη που έφτιαξε στο γάτο μία τσάντα και ένα όμορφο ζευγάρι υποτικές κόκκινες μπότες σαν αυτές που είχαν οι άντρες στην αυλή του βασιλιά. Ντυμένος έτσι λοιπόν, ο γάτος ξεκίνησε για το δάσος, όπου βρήκε ένα καλό σημείο για αυτό που σχεδίαζε να κάνει. Έβαλε λίγο φρέσκο πράσινο λάχανο στην ανοιχτή τσάντα και ξάπλωσε στο γρασίδι, κάνοντας το ψόφιο. «Τώρα για να δούμε ποιος θα την πατήσει». Μετά από λίγο, μέσα στην απόλυτη ησυχία του δάσους, ένα κουνέλι ξεπήδησε από τους θάμνους, γλίστρισε μέσα στην τσάντα και άρχισε να μασουλάει το λάχανο. Αυτό περίμενε και ο παπουτσωμένος γάτος. Σηκώθηκε γρήγορα από το έδαφος και μπαμ, έκλεισε την τσάντα και περήφανος για τη σύλληψή του, πήγε κατευθείαν στο παλάτι και ζήτησε να μιλήσει στον βασιλιά. Υποκλήθηκε μπροστά του με σεβασμό και είπε με θάρρος στο μεγάλο βασιλιά: «Μεγαλειότατε, έρχομαι κοντά σας εκ μέρους του κυρίου μου, του διακεκριμένου Μαρκίσιου ντε Καράμπας, που με έστειλε για να σας φέρω αυτό το κουνέλι ως δώρο». Ο βασιλιάς ευχαριστήθηκε πολύ με το δώρο και είπε στον παπουτσωμένο γάτο: «Παρακαλώ πολύ να πεις στο Μαρκίσιο ντε Καράμπας πως τον ευχαριστώ για το δώρο». Την επόμενη μέρα, ο παπουτσωμένος γάτος πήρε ξανά την τσάντα του και κατευθύνθηκε στο λιβάδι. Εκεί λοιπόν κρύφτηκε προσεκτικά πίσω από κάτι θάμνους και έβαλε ένα μάτσο σιτάρι ως δόλωμα μέσα στην τσάντα. Περίμενε μέχρι που 2 πέρδικες κατέβηκαν δίπλα στην τσάντα και άρχισαν να τρώνε το σιτάρι από μέσα και στη συνέχεια μπαμ έκλεισε γρήγορα την τσάντα
παγιδεύοντας τις μέσα. Στη συνέχεια πήγε για άλλη μια φορά στο παλάτι. «Μεγαλειότατε! Έρχομαι εδώ και στέκομαι μπροστά σας εκ μέρους του κυρίου μου, του διακεκριμένου Μαρκίσιου ντε Καράμπας, που με έστειλε για να σας δώσω αυτά τα μαγευτικά πουλιά σαν δώρο». «Παρακαλώ μετέφερε στο Μαρκίσιο ντε Καράμπας ότι είμαι ενθουσιασμένος με τα δώρα του». «Ναι». Ο παπουτσωμένος γάτος λοιπόν υποκλήθηκε στο βασιλιά και έφυγε. Ο βασιλιάς είχε μία κόρη που ήταν η πιο όμορφη πριγκίπισσα σε ολόκληρο τον κόσμο. Και 7 πρίγκιπες από 7 μακρινές χώρες είχαν ζητήσει το χέρι της σε γάμο. Αλλά ο βασιλιάς δεν έδωσε την ευλογία του σε κανέναν από αυτούς. Μία μέρα, ο παπουτσωμένος γάτος ανακάλυψε ότι ο βασιλιάς, συνοδευόμενος από την κόρη του, σχεδίαζε να κάνει μία βόλτα στις όχθες του ποταμού. Τότε ο παπουτσωμένος γάτος πήγε και είπε στον αφέντη του: «Αφέντη μου, άκουσε με μισό λεπτό. Φαίνεται ότι από εδώ και πέρα η τύχη σου θα αλλάξει. Πήγαινε για μια βουτιά στο ποτάμι, στο σημείο που σου υποδεικνύω, και άφησε τα υπόλοιπα σε μένα». Χωρίς να γνωρίζει τι είχε σχεδιάσει ο παπουτσωμένος γάτος, ο νεαρός ακολούθησε ακριβώς τις οδηγίες του. Ενώ κολυμπούσε, ο παπουτσωμένος γάτος πήρε τα ρούχα του και τα έκρυψε κάτω από ένα μεγάλο βράχο. Και όταν πέρασε η άμαξα με το βασιλιά και την κόρη του, ο παπουτσωμένος γάτος άρχισε να φωνάζει όσο πιο δυνατά μπορούσε. «Βοήθεια! Βοήθεια! Ο Μαρκίσιος ντε Καράμπας πνίγεται!» Όταν άκουσε αυτές τις φωνές, ο βασιλιάς κοίταξε έξω από το παράθυρο και αναγνώρισε το γάτο που του έφερε τόσα πολλά δώρα. Στη συνέχεια, διέταξε τους φρουρούς του να τρέξουν αμέσως για να βοηθήσουν να βγει από το νερό ο Μαρκίσιος ντε Καράμπας. Καθώς τραβούσαν τον νεαρό άνδρα έξω από το ποτάμι, ο παπουτσωμένος γάτος πλησίασε την άμαξα και είπε στο βασιλιά: «Μεγαλειότατε! Ενώ ο αφέντης μου κολυμπούσε, 2 ληστές έκλεψαν τα ρούχα του». Όταν το άκουσε αυτό, ο βασιλιάς διέταξε τους υπηρέτες του να επιστρέψουν στο παλάτι και να φέρουν στο Μαρκίσιο ντε Καράμπας τα πιο όμορφα ρούχα. Όταν ο νεαρός ντύθηκε με τα βασιλικά ενδύματα που του είχαν δωρήσει και που τέριαζαν απόλυτα στο σωματότυπό του, η πριγκίπισσά μας, με το που τον είδε, τον ερωτεύτηκε κεραυνοβόλα. Ο βασιλιάς κάλεσε το Μαρκίσιο στην άμαξά του και όλοι μαζί πήγανε μία βόλτα κατά μήκος του ποταμού. Αυτό ακριβώς περίμενε και ο παπουτσωμένος γάτος. Άρχισε να τρέχει μπροστά από τη βασιλική άμαξα και πήγε να συναντήσει κάποιους αγρότες που μάζευαν σιτάρι εκεί πιο κάτω. «Φίλοι μου, σε ποιον ανήκει αυτό το χωράφι σιταριού?» «Αυτό το σιτάρι ανήκει σε έναν τρομακτικό δράκο που ζει πέρα μακριά στον κάστρο του δάσους». Πρέπει να γνωρίζετε ότι από εδώ και στο εξής, αυτό το σιτάρι ανήκει στο Μαρκίσιο ντε Καράμπας. Εάν δεν το επαναλάβετε όταν ο βασιλιάς περάσει από εδώ, θα έχετε πολλά προβλήματα. Θα διατάξω να σας πάρουν το κεφάλι. Ο γάτος, αφού κατάφερε να τρομάξει τους αγρότες, συνέχισε το δρόμο του. Όταν ο βασιλιάς πέρασε από το χωράφι και ρώτησε «Σε ποιον ανήκει αυτό το σιταροχώραφο?», οι χωρικοί υποκλήθηκαν στο βασιλιά με σεβασμό και απάντησαν «Μεγαλειότατε, αυτή η γη ανήκει στο Μαρκίσιο του Καράμπας». «Από ό,τι βλέπω, έχετε μια πολύ καλή περιουσία», είπε με θαυμασμό ο βασιλιάς στο Μαρκίσιο, ο οποίος έμεινε έκπληκτος ακούγοντας όλα αυτά τα λόγια. Εν τω μεταξύ, ο παπουτσωμένος γάτος έφτασε στο δάσος και ρώτησε μία ομάδα ξυλοκόπων που έκοβαν τα δέντρα. «Καλοί μου άνθρωποι, σε ποιον ανήκει αυτό το δάσος?» «Αυτό το δάσος ανήκει στον τρομακτικό δράκοντα που ζει πέρα μακριά στο κάστρο του δάσους». Πρέπει να γνωρίζετε ότι από εδώ και στο εξής, αυτό το δάσος ανήκει στο Μαρκίσιο ντε Καράμπας. Εάν δεν το επαναλάβετε όταν ο βασιλιάς περάσει από εδώ, θα σας κόψω το κεφάλι. Όταν ο βασιλιάς έφτασε σε εκείνο το σημείο και ρώτησε τους ξυλοκόπους ποιος ήταν ο ιδιοκτήτης του δάσους, «Μεγαλειότατε, το δάσος ανήκει στο Μαρκίσιο ντε Καράμπας». Ο βασιλιάς εντυπωσιάστηκε πάρα πολύ από τα πλούτη του Μαρκίσιου ντε Καράμπας. Εν τω μεταξύ, ο παπουτσωμένος γάτος έφτασε σε ένα μεγάλο και όμορφο κάστρο. Το κάστρο άνοικε σε έναν δράκοντα, τον πλουσιότερο και τον πιο τρομακτικό από όλους τους δράκοντες που υπήρχαν ποτέ. Ήταν αυτός που κατήχε όλα τα εδάφη που είχε δει προηγουμένως ο βασιλιάς.
Ο παπουτσωμένος γάτος μπήκε στο κάστρο και ζήτησε να μιλήσει στον δράκοντα. Όλος περίεργος, ο δράκος του επέτρεψε να μπει, επειδή ήταν η πρώτη φορά που έβλεπε μια γάτα που μιλούσε και φορούσε μπότες. «Είμαι εδώ γιατί έχω ακούσει πολλά καλά πράγματα για την υψηλότητά σας. Είναι αλήθεια ότι έχετε το χάρισμα να μεταμορφώνεστε σε διαφορετικά ζώα? Αυτό δεν μπορεί να είναι αλήθεια?» Μα και βέβαια είναι. Κοίτα, θα σου δείξω αμέσως. Ο δράκος μεταμορφώθηκε σε ένα τρομακτικό λιοντάρι και όταν το είδε ο γάτος μας, φοβήθηκε τόσο πολύ που πήδηξε πάνω σε ένα έπιπλο και αρνήθηκε να κατέβει κάτω από εκεί. Ύστερα, ο δράκοντας επέστρεψε στην προηγούμενη του μορφή και ο γάτος χειροκρότησε. Εντυπωσιακό! Αλλά έχω ακούσει ότι έχετε επίσης τη δύναμη να μεταμορφωθείτε και σε μικρότερα ζωάκια. Αυτό είναι κάτι που δυσκολεύομαι πραγματικά να πιστέψω. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια, Ο περήφανος δράκος τότε είπε. Δεν είναι αλήθεια, λες! Και μπαμ, μεταμορφώθηκε αμέσως σε ποντίκι. Τότε ο γάτος τον άρπαξε και τον έφαγε, γλύφοντας τα μουστάκια του και τα δάχτυλά του. Εν τω μεταξύ, η βασιλική άμαξα είχε φτάσει ήδη στο κάστρο. Ο παπουτσωμένος γάτος βγήκε από το κάστρο για να τους προϋπαντήσει. «Μεγαλειότατε, καλωσορίσατε στο κάστρο του Μαρκίσιου ντε Καράμπας». Λοιπόν, αγαπητέ Μαρκίσιε, αυτό το όμορφο κάστρο ανήκει επίσης σε εσάς? Ο νεαρός άνδρας κοίταξε τον παπουτσωμένο γάτο που του έκλεισε το μάτι. «Βεβαίως, υψηλότατε. Παρακαλώ, περάστε μέσα. Χαίρομαι πολύ που είστε καλεσμένοι μου». Ο νεαρός πρόσφερε το χέρι του στην πριγκίπισσα και όλοι μπήκαν μέσα σε μια τεράστια αίθουσα όπου το τραπέζι ήταν στρωμένο και έτοιμο για γιορτή. Ο βασιλιάς, που ήταν εντυπωσιασμένος από τα χαρίσματα του Μαρκίσιου, του πρόσφερε το χέρι της κόρης του και το μισό του βασίλειο. «Είναι όλα όσα θα μπορούσα ποτέ να ήθελα, μεγαλειότατε». Και έτσι, την ίδια ημέρα, πραγματοποίησαν το γάμο που συνεχίστηκε για 3 ημέρες και 3 νύχτες. Έγινε πολύ μεγάλη γιορτή και όλοι έζησαν ευτυχισμένοι. Και ο γάτος, ο οποίος είχε γίνει μεγάλος ευγενής της αυλής, σταμάτησε να πιάνει ποντίκια, εκτός και αν ήταν για τη διασκέδασή του.